Αγαπητά μέλη του Σεμιναρίου του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου που μελετά τη θέση της γυναίκας στην Εκκλησία. Πρώτα θέλω να ευχαριστήσω τον παλαιό μαθητή μου και τώρα διακεκριμένο συνάδελφό μου, τον κύριο Πέτρο Βασιλιάδη, που μου έκανε την τιμή να με καλέσει να βρίσκομαι απόψε νοερός έστω μαζί σας. Το συγχαίρω για την πρωτοβουλία του να οργανώσει το σεμινάριο αυτό μαζί με την εκλεκτή καθηγήτρια κυρία Παπαγεωργίου. Και τώρα θα ήθελα να εκφράσω τη σκέψη μου ότι είμαι απαρηγόρητος, διότι δεν δύναμαι απόψε να είμαι μαζί σας σωματικά. Ξεκινώντας στο θέμα μου, υπενθυμίζω μερικά από τα στοιχεία που συνδέονται με τη χειροτονία των διακονισσών. Διακόνισσες υπάρχουν από την Αποστολική εποχή. Είναι γνωστό το χωρίο της προς Ρωμαίους επιστολής που ο Παύλος γράφει στους Ρωμαίους: «Συνίστημη ημίν φίβην την αδελφήν ημών ούσαν διάκονον της Εκκλησίας της εν Κεχρέες», δηλαδή κοντά στην Κόρινθο. Αυτή έγινε, λέει, προσθέτει, προστάτης πολλών και γεννήθη προστάτης πολλών και αυτού εμού. Επίσης στην πρώτη προς το Τιμόθεον επιστολή αναφέρονται οι διακόνισσες και συγκεκριμένα ο Παύλος μνημονεύει τις αρετές που πρέπει να έχει μία διακόνισσα. Η διακόνισσα εγκαθίστατο στο λειτουργήμά της με χειροτονίαν, αυτό είναι βέβαιο. Μέχρι τον 5ο αιώνα υπήρχε η εξής ευχή επί χειροτονία διακονήσεις. Στις αποστολικές διαταγές υπάρχει η επίκριση σε αυτή η επιχειροτονία διακονήσεις. «Ω επίσκοπε», λέγει η ευχή, «επιθύσεις αυτή τας χείρας παρεστώτος του πρεσβυτερίου και των διακόνων και των διακονισσών και ερείς», και θα πεις: «Ο Θεός ο αιώνιος, ο πατήρ του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, ο ανδρός και γυναικός δημιουργός, ο πληρώσας πνεύματος Μαριάμ και Δεβόραν και Άνναν και Όρδαν, ο μη απαξιώσας των μονογενής σου Υιών γεννηθήνε εκ γυναικός, ο φρουρούς των Αγίων Πυλών σου αυτός εγκαταστήσας, νυν έπιδε επί την δούλη σου την δε, το όνομά της, την προχειριζομένη εις διακονίαν και δώσε αυτή πνεύμα Άγιον και καθάρισον αυτήν από παντός μολυσμού σαρκός και πνεύματος προς το επαξίως επιτελήν αυτήν το εγχειριστέν αυτή έργων». Εκ των στοιχείων τούτων γίνεται φανερόν ότι και κατά την χειροτονία της διακονήσης τελούνται όλα τα ουσιώδη όσα τελούνται και στη χειροτονία του διακόνου. Η χειροτονουμένη διακόνισσα περιβαλλόταν όπως και ο διάκονος με το διακονικό ωράριο και κατά την ώρα της Θείας Κοινωνίας η διακόνισσα κοινωνεί όπως και ο διάκονος, λαμβάνουσα το Άγιον Ποτήριον από τα χέρια του αρχιερέως και το αποθέτει η ίδια στην Αγία Τράπεζα. Θα νόμιζε κανείς ότι όταν έγινε έτσι εκτενέστερη και πανηγυρικότερη λειτουργία της διακονήσης,
όπως και όλων των κληρικών, ότι η διακόνισσα θα κατετάσσεται μαζί με τους κατωτέρους κληρικούς. Αλλά η Εκκλησία όμως, όπως είδαμε, την πήρε και έβαλε τη χειροτονία της μαζί με τις ανώτερες χειροτονίες του ανωτέρου κλήρου. Αυτά όλα εξηγούν γιατί μέσα στην κανονική διάταξη της Εκκλησίας οι διακόνισσες είχαν πολλά καθήκοντα που δείχνουν τη διακονική ιεροσύνη της. Δεν είχε βέβαια τα καθήκοντα του πρεσβυτέρου, αλλά μην ξεχνάμε ότι αυτά δεν τα είχε ούτε ο διάκονος. Δεν μπορούσε ο διάκονος να τελέσει μυστήρια, το ίδιο και η διακόνισσα. Όπως φανερώνει το αρχαίο κείμενο του 3ου αιώνα της διδασκαλίας, της Συριακής λεγόμενης διδασκαλίας, και όπως φανερώνουν οι αποστολικές διαταγές, στην ιεράρχηση των διαφόρων βαθμών της ιεροσύνης η διακόνισσα είχε εξαιρετική θέση. Οι δύο αυτές αρχαίες κανονικές πηγές δείχνουν ότι ο επίσκοπος θεωρείται ο σύμβολο του ουρανίου πατρός, του Θεού. Ο διάκονος ήταν σύμβολο του Χριστού. Η διακόνισσα ήταν σύμβολο του Αγίου Πνεύματος. Οι δε πρεσβύτεροι ήσαν σύμβολο των Αποστόλων, δηλαδή πήγαινε στην ιεράρχηση και ανώτερα από τους Αποστόλους. Μετά έχουμε τον κώδικα του Ιουστινιανού, την νομοθεσία η οποία, όπως ξέρουμε, απεικονίζει την εκκλησιαστική πράξη της εποχής. Λοιπόν, ο Ιουστινιάνιος κώδικς αναφέρει ότι πρόκειται περί κατατάξεως της στον κλήρο και έχει την επιγραφή ο κώδικας αυτό περί επισκόπων και κληρικών, και εκεί μέσα αναφέρεται η διακόνισσα. Η έκτη Ιουστινιάνια νεαρά του Ιουστινιανού, που έχει τον τίτλο, το χαρακτηριστικό θα έλεγα τίτλο, περί του πώς πρέπει δηλαδή χειροτονίστε τους επισκόπους και πρεσβυτέρους και τους διακόνους άρενας και θηλείας. Η τρίτη Ιουστινιάνιος νεαρά λέγει ότι καθορίζει τον αριθμό των κληρικών σε κάθε εκκλησία, λέγει ότι στο ναό της Αγίας Σοφίας υπηρετούν 60 ιερείς, 100 διάκονοι και 40 διακόνισσε. Διακόνους δε άρενας 100 και 40 θηλείας, λέει το κείμενο. Είναι ελπιδοφόρο ότι σήμερα μέσα σε όλες τις Ορθόδοξες Εκκλησίες υπάρχει έντονη επιθυμία για αναβίωση της καθιέρωσης των διακονικών. Έστω και αν μερικοί επίσκοποι, θεολόγοι, μοναχές αμφισβητούν τον μυστηριακό χαρακτήρα της χειροτονίας και αρνούνται την ύπαρξη ανωτέρας ιεροσύνης στις χειροτονημένες διακόνισσες. Αλλά αυτό είναι απαράδεκτο, διότι παραβλέπουν το τι λένε όλα τα χειροτονικά για τη χειροτονία της διακονήσης. Ο γράφων, ο ομιλών δηλαδή, που έγραφα το χειρόγραφό μου αυτό, φρονεί και παραλαμβάνει ότι για την άρση των διαφωνιών και τον ορθό χαρακτηρισμό της παραδομένης λειτουργικής τάξεως καθιέρωσης διακονισσών πρέπει να μην παραθεωρείται
αλλά να λαμβάνετε υπόψη ότι στην Ορθόδοξη Εκκλησία έναντι εκείνων που εκ των υστέρων διατύπωσαν διάφορες δογματικές εκφράσεις, απέναντι λοιπόν σε αυτούς το πρωτείον ανήκει στην εκ των προτέρων διαμορφωθήσαν μακραίωνα πρωτογενή λειτουργική εμπειρία και πράξη της Εκκλησίας, η οποία, όπως θα έλεγε ο αείμνηστος καθηγητής Φρίντριχ Χάιλερ, η Εκκλησία προβάλλει das gebetete Dogma, δηλαδή το δόγμα το προσευχόμενο, που συνοδεύεται από λειτουργική προσευχή. Ας θυμηθούμε και τη γνωστή λατινική έκφραση lex orandi est lex credenti, δηλαδή ο νόμος του πιστεύειν συνδέεται με τον νόμο του λατρεύειν. Γι' αυτό ακριβώς είναι αδικαιολόγητες οι απόψεις των αρνουμένων τη χειροτονία της διακονήσης. Τη μαρτυριούν τα λειτουργικά κείμενα, οι δε δογματικές εκφράσεις για τους βαθμούς ιεροσύνης είναι μεταγενέστερες από τα λειτουργικά αυτά κείμενα. Επομένως δεν πρέπει να παραθεωρούνται τα κείμενα αυτά της Εκκλησίας και οι σύμφωνες προς αυτά ισχύουσες νομοκανονικές διατάξεις, λόγω χάρη η νοβέλα οι νεαρές, όπως είδαμε, του Ιουστινιανού, και αυτονοήτως και οι σχετικοί κανόνες της πρώτης τετάρτης Οικουμενικής Συνόδου και της πενθέκτης Οικουμενικής Συνόδου έχουν κανόνες για τη χειροτονία των διακονήσεων. Από την οπτική αυτή γωνία κανένας δεν είναι δυνατόν να αμφισβητήσει ότι επί αιώνες μέσα στα λειτουργικά πλαίσια, αναδυωμένη από καιρό σε καιρό, η ανωτέρα μυστηριακή χειροτονία των διακόνων γυναικών εξακολουθεί να υφίσταται δυνάμει μέχρι σήμερα, όπως διότι καμία διάταξη κανονική μεταγενέστερη από τις Οικουμενικές Συνόδους που ανέφερα δεν μιλεί για κατάργηση του θεσμού των διακονήσεων. Άλλωστε και στην πράξη σε πολλά μοναστήρια διαμέσου των αιώνων έχουμε χειροτονίες διακονησών, μέχρι ακόμη και της εποχής του αειμνίστου μακαριστού Αρχιεπισκόπου Χριστοδούλου, ο οποίος εχειριτώνησε μία διακόνισσα σε κάποιο μοναστήρι της Μητροπόλεως Δημητριάδος. Στην Ακαδημία Θεολογικών Σπουδών της Μητροπόλεως Δημητριάδος, που εξέταζε κάποτε, είχε κάποτε σε ημερίδα το φύλο, εξέταση φύλο και θρησκεία, ο Μιλών είχε κάνει εισήγηση στην οποία είχε πει τα εξής: δεν δίστασα με κάποια ρητορική υπερβολή να πω στους παρόντες εκεί αρχιερείς. Είπα τα εξής εισαγωγικά: χωρίς να ρωτήσετε κανένα, έχετε δικαίωμα να χειροτονήσετε διακόνησες. Είναι τελείως αδικαιολόγητον να υπάρχουν δισταγμοί για την καθιέρωση διακονησών στη σημερινή εποχή. Ο διάκονος, ο άντρας διάκονος, έχει και αυτός μόνο τη διακονική ιεροσύνη, δεν έχει την ιερουργική. Αργότερα, αν χειροτονηθεί, αποκτά την ιερουργική. Ως άντρας χειροτονηθεί, έχει το δικαίωμα να τελεί μυστήρια. Η χειροτονημένη διακόνισσα επίσης έχει την εξίσου μυστηριακή
και ανώτερη διακονική ιεροσύνη, αλλά επειδή είναι γυναίκα κατά το γενήν επικρατούν, δεν μπορεί να χειροτονηθεί και να αποκτήσει την ιερουργική ιεροσύνη. Εάν γίνει κατανοητή αυτή η σαφής παραδομένη διάκριση μεταξύ διακονικής και ιερουργικής ιεροσύνης, τότε αφενός θα αποφεύγεται ο εσφαλμένος ισχυρισμός ότι οι διακόνισσες δεν έχουν ανώτερη χειροτονία και ιεροσύνη, και αφετέρου θα έχει ουσιαστικά αρθεί, απομακρυνθεί η αιτία των θεολογικών διαφωνιών για την ταυτότητα της καθιερώσεως των διακονισσών. Συχνά μου έρχεται η σκέψη ότι στο κεφάλαιο της δογματικής ή του κανονικού δικαίου που εξετάζει την ιεροσύνη, στο κεφάλαιο αυτό θα έπρεπε να γίνει κάποια σαφέστερη αναδιατύπωση για τα αφορώντα στη διάκριση μεταξύ ιερουργικής και διακονικής ιεροσύνης, που και τα δύο είδη αναμφισβήτητα προϋποθέτουν λειτουργικά ομοιόμορφο τάξιν, ανώτερη μυστηριακή χειροτονία, αλλά και επισημενωμένη δια του περιεχομένου των σχετικών ευχών ύπαρξη διαφορετικών χαρισμάτων και χαρίτων χορηγουμένων από το Άγιον Πνεύμα ανάλογα με τα χαρίσματα που έχουν οι χειροτονούμενοι. Τη Σεπτής Ιεραρχίας Εκκλησίας της Ελλάδος περί υπάρξεως και περί ενάρξεως μάλλον ενεργοποιήσεως του θεσμού των διακονισσών σημαίνει ότι δεν μας πρόλαβε το κέντρο του Ρωμαιοκαθολικισμού με παρομοία απόφαση και έτσι δεν έχουμε ως τώρα χάσει τουλάχιστον θεωρητικά για μια ακόμη φορά το τρένο. Όμως στην πράξη κινδυνεύουμε να το χάσουμε και να προηγηθούν οι Ρωμαιοκαθολικοί στην αναβίωση αυτήν. Πρέπει να κατανοήσουμε ότι δεν πρέπει να χρησιμοποιείται ως άλοθη εφησυχασμού και σχετικής ραστόνης και αμελίας ο ισχυρισμός ότι υπάρχουν σήμερα στις Ιερές Μητροπόλεις και Ενορίες αρκετές ευσεβείς γυναίκες που έχουν πραγματικά σημαντική καρποφόρον προσφορά σε μερικούς τομείς του ιεραποστολικού και ποιμαντικού έργου και ότι επομένως είναι περιττές οι χειροτονημένες διακόνησης. Ας θυμηθούμε ότι η αξιοθαύμαστη άνθηση του ποιμαντικού έργου του Ιωάννου Χρυσοστόμου στηριζόταν προπάντων σε πλήθος αφιερωμένων διακονισσών που είχαν επικεφαλής τους στην Ολυμπιάδα για την αντιμετώπιση των ποιμαντικών αναγκών. Εξάλλου, η έλλειψη καταλήλων γυναικών προς ένταξη στο γυναικείο διακονικό λειτουργήμα, που και αυτό αναφέρεται, πρέπει να θεωρείται ως σύμπτωμα ανεμίας και καχεξίας του ποιμαντικού έργου